Hello, τι κάνετε, Dressvlog εδώ. Σήμερα θα κάνουμε ένα challenge. Θα περάσω 24 ώρες στην καρέκλα. Λοιπόν, θα περάσω 24 ώρες σε αυτήν την πτυσσόμενη καρέκλα. Έχω πάρει και προμήθειες. Θα δούμε πώς θα πάει η ημέρα μας. Να δούμε πώς θα πάει αυτό το challenge. Μου το γράψαν οι συνδρομητές μου κάτω στα σχόλια. Θα περάσω 24 ώρες στην καρέκλα, ορίστε. Φαίνεται από πάνω έτσι. Σήκωσα λίγο το τρυπόδι, γιατί για να φαίνομαι. Πήρα και προμήθειες, πρωινό, μεσημεριανό και βραδινό, και πήρα και νερό για να πίνω. Που το γράψατε κάτω στα σχόλια, μου το πρότεινε κάποιος και εγώ είπα να το κάνω. 24 ώρες στην καρέκλα. Ήρθε η ώρα να φάω το πρωινό μου, μια φέτα τσουρέκι. Πολύ με βράνι βάζω, ρε. Πολύ με βράνι. Τέλειωσα το πρωινό μου. Σήμερα ο καιρός έχει ήλιο, κάνει κρύο όμως, χειμώνιασε. Έχει και λίγα σύννεφα. Εντάξει, κατά τα άλλα καλά είναι, ούτε βρέχει, ούτε χιονίζει. Φυσάει λίγο αέρας, αλλά κατά τα άλλα καλά είναι. Ήρθε η ώρα να σκρολάρω στο κινητό μου. Θα πιω λίγο νερό, ήπια και πιο μπροστά. Ξεδίψασα. Καλή χρονιά, χρόνια πολλά, με το καλό που μπήκε ο καινούριος χρόνος. Αυτό το βίντεο θα ανέβει μετά την πρωτοχρονιά, τον καινούριο χρόνο, το 2026. Εύχομαι ευτυχία και υγεία να έχει ο κόσμος τον καινούριο χρόνο, το 2026 πάνω απ' όλα. Με αυτό το κρύο θέλει κανένα τζάκι αναμένο, χουχούλιασμα, κάστανα στη φωτιά και μια ζεστή σοκολάτα. Τώρα αρχίζει και μεσημεριάζει, να δούμε τι θα κάνουμε, να δούμε πώς θα περάσει η μέρα, το 24ωρο εδώ στο challenge. Ήρθε το μεσημέρι, είναι 2 η ώρα το μεσημέρι, ήρθε να φάω το μεσημεριανό μου. Έκανα ένα σάντουιτς με παριζάκι και τυρί γκούντα.
Είναι ωραίο, είναι ανώστιμο. Είναι πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ νόστιμο. Εγώ έφαγα το μεσημεριανό μου. Εμείς θα τα ξαναπούμε πιο μετά. Τώρα το μεσημέρι δεν ξέρω τι να κάνω. Άνοιξα την κάμερα και είπα να πούμε δύο λόγια. Τώρα που μπήκε ο καινούριος χρόνος, να μπούμε σιγά σιγά και στις δουλειές μας, να κάνουμε τις δουλειές μας. Να κοιμηθώ, να πάρω το μεσημεριανό μου ύπνο. Έφτασε και το απόγευμα, είναι 5 η ώρα, έχει νυχτώσει. Κάνει όμως κρύο, κάνει κρύο. Κάνει πιο πολύ κρύο από ό,τι έκανε την ημέρα. Ήρθε το βράδυ, ήρθε η ώρα να φάω το βραδινό μου, είναι 8 η ώρα το απόγευμα. Έξω έχει σκοτεινιάσει, έχει πίχτρα σκοτάδι. Αυτό το βραδινό μου ένα σάντουιτς με πάρτιζα και τυρί κούντα. Τέλειωσα το βραδινό μου, εμείς θα τα ξαναπούμε πιο μετά. Τώρα βράδιασε, κάνει αρκετό κρύο, έπεσε πολύ θερμοκρασία. Τώρα είναι πολύ βράδυ, περιμένουμε να τελειώσουν και οι υπόλοιπες εορτές και μετά να μπούμε όλοι στην καθημερινή μας ρουτίνα, στις δουλειές μας και να ξεκινήσει η καινούργια χρονιά με την καθημερινότητα που έχει ο καθένας. Αυτές τις μέρες να περάσουμε όλοι οικογενειακά, είτε είμαστε στο σπίτι είτε είμαστε σε διακοπές, να περάσουμε καλά όπως θέλει ο καθένας. Τώρα ανοίχτωσε, αυτό ήταν το challenge, πέρασα 24 ώρες καθισμένος στην καρέκλα, θα πάω για ύπνο. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αν θέλετε να με στηρίξετε, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου, πατήστε ένα like στο βίντεο μου, γράψτε μου κάτω στα σχόλια, σας άρεσε, δεν σας άρεσε το βίντεο ή ό,τι άλλο θέλετε. Αυτά, εμείς θα τα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, γεια σας.